Καλησπέρα. Είμαι ο Φίλιππος Δαντιβόγεβιτς και είμαι σπουδαστής του Μητροπολιτικού Κολέγιου στον τομέα της μουσικής τεχνολογίας. Λίγο πιο δυνατά δεν ακούμε. Καλεστήκαμε να κάνουμε αυτή την ανοιχτή διάλεξη, μιλώντας για το πάθος μας και πώς σχετίζεται αυτό με το πλαίσιο των σπουδών μας. Εκτός σχολή, η κυρία μου σχολεία είναι η μουσική και σε αυτό περιλαμβάνεται η παραγωγή ηλεκτρονικής μουσικής στο πειραματικό ψυχεδελικό φάσμα και η οργάνωση στα free party της φύση. Σε αυτήν την ομιλία θα αναπτύξω ποιος είναι ο ρόλος της φύσης στην κουλτούρα του πάρτι και μια μικρή παρουσίαση της πτυχιακής μου, καθώς συνδυάζονται όλα αυτά μεταξύ τους, το ένα επιδράει με το άλλο. Γενικά για το free party. Όλοι ξέρουμε τι είναι τα πάρτι ηλεκτρονικής μουσικής, με τη μόνη διαφορά ότι τα free party είναι ένα δρόμενο, το οποίο αντιπροσωπεύει την επανοικιοποίηση δημόσιων χώρων, με κύρια δράση την οργάνωση πολύημερων event εναλλακτικής αντιεμπορευματικής μουσικής. Πολλές λέξεις. Αυτό σημαίνει ότι όλη η διαδικασία είναι μη κερδοσκοπική και λειτουργεί με οριζόντιο τρόπο, καταρρίπτοντας τις ιεραρχικές σχέσεις μεταξύ οργανωτών, μουσικών και κοινού, που όλες αυτές συναντώνται στα εμπορικά φεστιβάλ και κλαμπ. Η απομάκρυνση στο πάρτι από κατοικημένα αστικά περιβάλλοντα και ιδιωτικούς χώρους έχει ως άμετο σκοπό στην εμπειρία, καθώς δίνει την αίσθηση της ελευθερίας μακριά από κοινωνικές νόρμες σε κάθε είδους εξουσιαστικές συμπεριφορές που προκύπτουν λόγω μάλλον της ιδιοκτησίας. Οπότε το πώς θα υπάρξει και θα εκφραστεί ένα άτομο σε ένα free party εξαρτάται από ένα συλλογικό σκεπτικό βασιζόμενο στη δημιουργία ενός ασφαλούς χώρου για όλα και μεταδίδεται με την αλληλεπίδραση του παρευρισκόμενου κόσμου σε αντίθεση με τους αυστηρούς κανόνες που καθορίζονται από τους ιδιοκτήτες στο κλαμπ ή οργανωτές του εκάστοτε εμπορικού event. Τώρα για τη μουσική. Οι μουσικές που παίζονται χωρίς όλες να ανήκουν σε ένα συγκεκριμένο είδος, στο μεγαλύτερο μέρος τους αντιπροσωπεύουν ήχους που φτιάχτηκαν για εξωτερικά settings με σκοπό το χορό, αλλά και την εσωτερική αναζήτηση του καθενός μέσω αυτής. Ένα μεγάλο μέρος της μουσικής που αναφέρομαι έχει ως άμεση έμπνευση τη φύση και εκφράζεται με οργανικούς ήχους σε ανάμειξη με ηλεκτρονικά στοιχεία. Συχνά συναντάμε ατμόσφαιρες παρμένες κατευθείαν από ηχογραφήσεις στη φύση ή synthesizer που μιμούνται τέτοιους ήχους. Μέσα σε αυτό ακούμε και ήχους οι οποίοι δεν αντιστοιχούν απαραίτητα σε κάτι πραγματικό, αλλά παίζουν το δικό τους ρόλο στο ψυχεδελικό παραμύθι. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει πώς θα ακουγόταν ένα τρομακτικό τεραστοβάλτο ή ένα εξωτικό στο δάσος, αλλά σίγουρα μπορούμε να το φτιάξουμε με synthesizer και περισσότερες φορές ο κόσμος το αναγνωρίζει. Το είδος που παίζω εγώ αυτόν τον καιρό είναι η παρακλάδι της Psytrance και ονομάζεται κυριολεκτικά Forest. Έχει καταγωγή από τη Σκανδιναβία και είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα για το πώς οι άνθρωποι που κάνανε τέτοιου είδους πάρτι στα δάση της περιοχής επηρεάστηκαν από αυτά σε βαθμό που δημιούργησαν ένα τελείως καινούριο ήχο από το φυσικό τους περιβάλλον. Το γεγονός ότι σε τέτοια πάρτι είμαστε εκτεθειμένα στα καιρικά φαινόμενα διαμορφώνει ακόμα και τις ροές της μουσικής. Αναφέρομαι στο timetable των μουσικών εμφανίσεων. Υπάρχουν nighttime μουσικές που περιγράφουν καλύτερα τη σκοτεινή φύση της νύχτας και daytime μουσικές που είναι πιο αρμοστές στο φως της ημέρας. Δηλαδή, το βράδυ, λόγω έλλειψης ορατότητας και πτώσης της θερμοκρασίας, υπάρχει μια αίσθηση του άγνωστου και μια γενικότερη δυσκολία στην αναγνώριση των ατόμων που βρίσκονται δίπλα σου όσο χορεύεις. Αυτό σημαίνει ότι η βραδινή μουσική έχει ψυχρά σκοτεινά στοιχεία, είναι πιο σκληρή και σε τραβάει προς μια πιο ενδοσκοπική διάθεση μέχρι να ξημερώσει. Αντίθετα, το πρωί κάνει ζέστη, φαίνονται καλύτερα τα χρώματα της φύσης αλλά και τα πρόσωπα των γύρω σου, δημιουργώντας ένα πιο ζεστό, ανάλαφρο κλίμα για διασκέδαση και κοινικοποίηση. Η πρωινή μουσική συνήθως αποτελείται από πιο φωτεινές ατμόσφαιρες, παιχνιδιάρικους ρυθμούς και μια αίσθηση ολοκλήρωσης της ιστορίας που λένε τα κομμάτια. Παρατηρείται λοιπόν ότι υπάρχει μια συνεχή αλληλεπίδραση με το φυσικό περιβάλλον που επηρεάζει άμεσα τι συμβαίνει στον χώρο του πάρτι, είτε αυτό είναι το ύφος της μουσικής, είτε η γενικότερη συλλογική διάθεση του κόσμου. Τώρα, αυτό συνδέεται με την εργασία μου με τον εξής τρόπο. Ότι με κεντρική έμπνευση την αλληλεπίδραση αυτή και την ανάγκη μου να βρω ένα θέμα για πτυχιακή γρήγορα, γεννήθηκε η ιδέα να κατασκευάσω ένα διαδραστικό σύστημα το οποίο αντικαθιστά το καλλιτέχνη με την ίδια τη φύση. Δηλαδή, όπως ο καλλιτέχνης διαλέγει daytime και nighttime μουσικές ή μουσικές που αρμόζουν, ας πούμε, στο συγκεκριμένο σημείο που γίνεται το κάθε πάρτι, αυτό θα το κάνει η φύση άμεσα και θα τρέχει όλο το 24ωρο ή το 48ωρο ή όσο είναι τέλος πάντων από μόνο του. Αυτό συμβαίνει μέσω διάφορων σένσορων που διαβάζουν θερμοκρασία, υγρασία, φωτεινότητα και άνεμο.
τα οποία όλα μετατρέπονται σε τιμές. Μετά οι τιμές δεν θα μπω σε πολλές τεχνικές λεπτομέρειες της εργασίας, γιατί θα μας πάρει μια ολόκληρη μέρα. Οι οποίες αυτές τις τιμές μεταφράζονται μετά σε εντολές που αντιστοιχούν σε πράγματα που συμβαίνουν στη μουσική. Όπως η αλλαγή από κάτι πιο φωτεινό σε κάτι πιο σκοτεινό, όπως προανέφερα πριν, αλλαγή σε φίλτρα, μπούρου. Επίσης υπάρχουν δύο μικρόφωνα για να φέρουν το άμεσο περιβάλλον, το ηχητικό περιβάλλον μέσα στη σύνθεση. Ένα γεώφωνο, το οποίο μένει μέσα στο έδαφος και παίρνει όλους τους ήχους από το έδαφος. Και ένα πιο κανονικό μικρόφωνο, ας πούμε, το οποίο ενδεχομένως να κάνει feedback και με όλα τα υπόλοιπα που παίζουν, γιατί είναι δύσκολο να απομονώσεις ένα μικρόφωνο από ένα τεράστιο ηχοσύστημα. Αλλά είναι μέσα στο sound design το feedback. Δηλαδή, ελεγχόμενο, ας πούμε, με limiters και ένα EQ και πάμε λέγοντας. Αυτά. Θα ήθελα μελλοντικά να δω και άλλα διαδραστικά θέματα σε φεστιβάλ και παρόμοιους χώρους. Μου φαίνεται αρκετά ενδιαφέρον. Ήδη έχουν υπάρξει κάποιο είδους τέτοια διαδραστικά συστήματα, αλλά τα έχω δει περισσότερο να συμβαίνουν με τα visual arts και όχι τόσο πολύ τη μουσική. Αλλά σίγουρα όλο αυτό σηκώνει μια τεράστια κουβέντα, πέρα από αυτή την ομιλία, ας πούμε. Εκεί κάπου εδώ θα τελειώσω για να περάσουμε στον επόμενο. Ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση. Ερωτήσεις? Αυτό που φτιάχνεις είναι ένα installation. Ναι. Θα έχει ηχεία. Ναι, θα έχει ό,τι ηχεία έχει και ένα ηχοσύστημα, ένα sub και δύο δορυφόρους. Ωραία. Και αυτό θα μπορούσε να στηθεί σε ένα φεστιβάλ. Ναι, σαν η κεντρική ιδέα είναι να στηθεί σε chill out. Δηλαδή, σε δεύτερο stage, πιο μακριά από το άλλο, γιατί το ντουμπου κουράζει. Και ναι, να εγκαταστήσει το DJ. Τέλειο. Εγώ κάτω. Ωραία, τέλειο. Μια τελευταία, έχεις πλανάρει να το στήσεις κάπου? Είναι στο πλάνο σου, θα μπορούμε να το δούμε? Το πλάνο είναι να στηθεί σε ένα από τα free party που συμμετέχω τον επόμενο μήνα, στο Μάιο. Θα δούμε σε ποιο θα είναι. Μπορεί να ανέβει η Θεσσαλονίκη, δυστυχώς, και να είναι αρκετά μακριά ώστε να έρθει κόσμος από εδώ, αλλά θα δούμε.